Hello guys, σε αυτό το βίντεο θα φάμε ένα πολύ ξινό σνακάκι εδώ πέρα. Το Sour Madres που είναι πάρα πολύ ξινό. Έχω ακούσει να εδώ πέρα μπορεί να μην φαίνεται πολύ καλά στην κάμερα. Λέει Extreme Sour, έχει κάνει μια βόμβα εδώ πέρα. Εγώ δεν το πιστεύω πολύ, οπότε θα το δοκιμάσουμε σήμερα. Αυτή τη γεύση έχω δοκιμάσει και άλλες που ήταν ξινές αρκετά. Ωραία, αλλά εμείς δεν έχουμε δοκιμάσει αυτή εδώ πέρα. Και εμείς σήμερα θα τη δούμε για να δούμε πόσο ξινή είναι. Πριν ξεκινήσω βέβαια να κάνετε like και subscribe για να συνεχίσουμε αυτά τα βιντεάκια και να βαθμολογήσετε στα σχόλια, στα comments, να βαθμολογήσετε την αντίδρασή μου, να δούμε πώς θα κάνω όταν ξυνήσω. Ωραία. Και ένα rip, μ' αγάπηστε, ναι, το εννοώ. Ωραία, μισό να το ανοίξω, σας δείξω πώς είναι κιόλας. Ωραία, λοιπόν είναι μια νεκροκεφαλή, ορίστε. Μια μαύρη νεκροκεφαλή. Shell watermelon γεύση και εμείς θα τα πούμε. Bye bye. Αυτό τώρα. Αυτό. Οπότε αυτό ρε. Δεν παίζει. Δεν παίζει, δεν. Παναγία μου, βάζω ξυνή από τώρα ρε. 5 στα 10. Και λίγο λέω. Αλλά είναι γλυκό τώρα. Τώρα όντως λέγεται, όντως είναι γεύση καρπούζι. Τέλος πάντων, δεν έχω να δείξω κάτι άλλο, οπότε εμείς θα το πούμε στο επόμενο βίντεο. Να κάνετε like και subscribe. Αφήστε αυτό με το reaction, μην κάνετε σχόλιο. Ελπίζω να κάνετε ένα σχόλιο rip. Και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά. Bye bye!